Παιδιά, για έλατε να δούμε τα στροπελέκια. Με αστροπελέκια χαμόγελο πάλι, τα αστροπελέκια δεν παίρνουνε χαμπάρι. Και πάλι με τρέλα πολύ, κι απόψε κοντά σας από την TV. Με κέφι όπως πάντα και γέλιο μαζί, τα αστροπελέκια και πάλι εκεί. Με αστροπελέκια χαμόγελο πάλι, τα αστροπελέκια δεν παίρνουνε χαμπάρι. Το κέφι ανάβει μες στο γυαλί, πατήστε γκάζι, φορτώστε ζωή. Το κάθε γύρισμα μας δίνει πνοή, την κρίση πετάξτε να πάει να τσακιστεί. Το χαμόγελό σας η ανταμοιβή, ελάτε και φέτος με τρέλα πολύ. Με αστροπελέκια χαμόγελο πάλι, τα αστροπελέκια δεν παίρνουνε χαμπάρι. Το κέφι ανάβει μες στο γυαλί, πατήστε γκάζι, φορτώστε ζωή. Με αστροπελέκια χαμόγελο πάλι, τα αστροπελέκια δεν παίρνουνε χαμπάρι. Το κέφι ανάβει μες στο γυαλί, πατήστε γκάζι, φορτώστε ζωή. Αχ, Παναγία μου, καλή είναι, Παρακαλώ κύριε, τι θα πάρετε? Καλησπέρα. Θέλω αυτό που πίνει ο κύριος. Θα προσπαθήσω κύριε, αλλά δεν νομίζω ότι είναι εύκολο να του το πάρω. Monaco. 28 degrés à l'ombre. C'est fou. C'est trop. On est tout seul au monde. Tout est bleu. Δεν μου λες ρε φιλαράκι, ποιο μηχάνημα πρέπει να μεταχειριστώ για να προσεγγίσω αυτό το αιθέριο πλάσμα? Νομίζω ότι το ATM που είναι στη γωνία είναι το ιδανικότερο για σας. Με έχεις τόση ώρα και δεν μπορώ να σταυρώσω λέξη. Τι κοιτάς το γαϊδούρι τόσες ώρες, Το κοιτάς συνέχεια το γαϊδούρι. Τι το κοιτάς τόση ώρα, συγγενείς σου είναι? Ναι, η πεθερά μου είναι.
Γκαρσόν! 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 Ορίστε κύριε, τι θέλετε? Κάνε μου σε παρακαλώ το λογαριασμό. Τι φάγατε παρακαλώ? Δεν ξέρω αγόρι μου τι να σου πω. Εσύ τα ξέρεις καλύτερα. Πάνω στον κατάλογο το είχατε για μοσχαράκι αυτό το πράγμα. Μπάμπη, το αλκοόλ δεν χρειάζεται να πίνεις ρε πολύ. Κάνει κακό στον οργανισμό. Τι να σου πω ρε Γιώργο, μ' αρέσει. Παρότι που έφτασα και 65 χρονών. Αν δεν έπινες όμως θα έφτανες 90. Γιωργάκη, πού είσαι, σε χάσαμε τόσο καιρό, πού είσαι? Πού να είμαι, τι να στα λέω. Τι έπαθες? Χάσαμε τον παππού. Τον παππού? Καλά ρε εσύ Γιώργο, όπως ήταν τόσο υγιής, Σταύρος ήτανε. Πάει ο παππούς. Καλά, και πώς έγινε αυτό? Πώς έγινε, τι να σου λέω, άσε. Λοιπόν, ο παππούς κάει και λάμπα στο σαλόνι. Παίρνει το κατσαβιδάκι το μικρό, ανεβαίνει στο τραπέζι, βάζει και μια καρέκλα πάνω, ανεβαίνει, πάει, βάζει το κατσαβίδι μέσα και ξαφνικά έρχεται το ρεύμα. Α, κατάλαβα. Τον σκότωσε το ρεύμα. Τον σκότωσε. Τι τον σκότωσε? Τον τίναξε λίγο εκεί πέρα, ζαλίστηκε ο παππούς, πέφτει κάτω. Παμ! Χτυπάει το κεφάλι στη γωνία στο έπιπλο. Στο τραπεζάκι που είχαμε από κάτω. Α, κατάλαβα. Και έμεινε στον τόπο. Έλα μωρέ, τι στον τόπο έμεινε. Φεύγει από εκεί όπως ήταν ζαλισμένος από το τραπεζάκι, κάνει ένα γύρισμα να πούμε, γλιστράει στο πατάκι και πάει και καρφώνει στην καινούργια τη τηλεόραση μέσα με το κεφάλι. Και τσουρουφλίστηκε? Όχι, δεν τσουρουφλίστηκε. Όπως βγήκε, ξεσφινώνει από την τηλεόραση μέσα, κάνει κάτι έτσι γυρίσματα, πούμε, κάνει με τα χέρια ένα γύρισμα και χτυπάει τη σιρβάτα και σπάει πορσελάνες, κάτι κρυστάλλινα που είχε η γιαγιά, τα κατέβαζε όλη την τουλάπα κάτω. Έπεσε και τουλάπα πάνω του. Και τον σκότωσε η σερβάντα. Όχι. Τον πυροβόλησε η γιαγιά μου τελικά γιατί κόντεψε να διαλύσει όλο το σπίτι. Βρισκόμαστε στην κτηνοτροφική μονάδα του κυρίου Χρόνη. Θα θέλαμε να το ρωτήσουμε πώς τρελαίνονται οι αγελάδες. Εσείς κύριε Χρόνη λοιπόν, τι λέτε? Τι να σου πω κι εγώ κορίτσι μου. Εδώ ξέρεις εμείς όπως βλέπεις αγελάδες έχουμε. Για γάλα είναι. Πως τρελαίνονται τώρα φαντάσου τώρα εσύ. Ξέρεις εσύ εγώ πόσες φορές αρμέγω τις αγελάδες τη μέρα? Όχι. 2. Ξέρεις πόσες φορές η Ταύρος της αμπηδάει του χρόνου? Δεν ξέρω. 1. Φαντάσου εσύ τώρα να έρχεται από αυτός ο θκός και να συμπαστατεύει τα μαστάρια 2 φορές τη μέρα και να σε πεδάει 1 φορά του χρόνου. Δεν θα τρελαίνουσαν? Δεν μπορώ να καταλάβω, φίλοι. Πώς καταφέρνεις κάθε φορά και έχεις τόσο καιρό χατζηλίκι? Αχ, χρυσή μου, είναι πάρα πολύ απλό. Κάθε φορά που βαριέμαι, λέω στον άντρα μου, αχ, θέλω να φύγω, θέλω να πάω στη μάνα μου στη Θεσσαλονίκη. Και λοιπόν? Και εκείνος πάντα μου δίνει. Γεια ρε Γιουργάκη. Γεια τι φτιάχνεις φιλαράκι? Έλα Χρονή, έλα. Πού είσαι? Πού είσαι? Είμαι στο κομπιούτερ, Στο κομπιούτερ? Ναι ρε, ναι. Α, τι θέλεις να κάνεις? Δεν μιλες, πώς κάνω μεγένθηση οθόνια ρε? Να μεγενθείς την οθόνη? Άρα, πες με ρε. Α, άξιμε. Πάτα κοντρόλ κι εσύ. Κοντρόλ κι εγώ. Κοντρόλ κι εσύ ρε, κοντρόλ κι εσύ. Ωραία, τι είναι τούτος? Κοντρόλ κι εγώ.
κορίτσι μου, τι συμμαθαίνω και στο σχολείο στα αγγλικά. Τι έχεις μάθει μέχρι τώρα? Τους μήνες. Τους μήνες, για πες λίγο, να ακούσω. Η Γενάρς είναι January. Η Φλεβάρς είναι February. Μπράβο. Η Μάρτς είναι όπως είναι. Μωρό μου, θα με παντρευτείς? Ναι, μωρό μου. Και πού θα μείνουμε? Στα λόγια. Come da poca picchita va bene, se tu la parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come da bene in capo di I love you, papà l'americano. Κορίτσια, ποιος είναι ο αγαπημένος σας υπέρηρωας? Ο δικός μου ήρωας είναι ο Spider-Man. Εμένα μ' αρέσει ο Batman. Και εμένα ο Superman. Εμένα, κοριτσάρες, μ' αρέσει ο Barman. Τασούλη, Ναι. δεν μου λες είμαι όμορφη με το make-up? Δεν χρειάζεσαι make-up, αγάπη μου, για να είσαι όμορφη. Αχ, τέλεια, μπράβο αγάπη. Σε πλαστική χρειάζεσαι. Je suis une poupée de cire, une poupée de son. Mon cœur est gravé dans mes chansons, poupée de cire, poupée de son. Μπάμπη, τι έχεις ρε, δεν φαίνεσαι καλά. Άσε ρε Τάσο, εχθές είχα χάλια ύπνο. Σώπαρε, γιατί, τι έκανες? Κάθε μισή ώρα σηκωνόμουν και κατουρούσα. Ρε εσύ μήπως έχεις προστάτη? Τον Άγιο Χαράλαμπο, μεγάλη χάρη του. Γιατί? Ωραία. Εντάξει, κατάλαβες μέχρι εδώ? Ναι. Ωραία. Πάμε τώρα σε ένα άλλο θέμα. Ναι. Όπως κάνουμε πορεία, εμφανίζονται μπροστά μας ξαφνικά μια κοπέλα με τη γιαγιά της. Ναι. Ωραία. Ναι, ωραία. Τι πατάμε? Τη γιαγιά? Το φρένο πατάμε. Το φρένο. Ναι. Ρε εσύ, κοίτα. Τι? Κοίτα αυτόν εκεί κάτω, κοίτα. Ο Τάσος ρε. Ο Τάσος. Δεν ξέρεις τον Τάσο? Όχι, δεν τον ξέρω. Αυτός, κοίτα, βλέπεις που είναι ξεπλωμένος κάτω? Ναι, πώς δεν τον βλέπω. Ακούει τον δρόμο, είναι κάτω, ακούει τον δρόμο. Αυτός τώρα, τι να σου πω να καταλάβεις. Μπορεί με το που ακούει το έδαφος, άμα έρχεται αυτοκίνητο που τον τύρναβο, μην σου πω και να βρίσκει και τι μάρκα είναι, άμα είναι φορτηγόγιο, ταχύ. Έλα Παναγιά μου. Τι, δεν το πιστεύεις? Όχι. Εμείς κάνουμε πλάκα. Ναι. Κάτσε περίμενε, έλα. Τάσο! Τάσο! Πρόσεξε. Τάσο! Τι! Fiat Punto. Το βρήκε. Λευκό. Γυναίκα οδηγός. Πίσω η μητέρα. Τα βρίσκει όλα. Και παιδάκι 6 ετών. Είδες ρε! Είδες πως το βρήκε αμέσως. Όλα τα βρήκε. Μπράβο Τάσο. Μόλις πέρασε από πάνω μου. Αγάπη μου, τι θα έκανες αν έφευγα από τον μάταιο τούτο κόσμο?
Αχ, αγάπη μου, αν έφευγες από αυτόν τον κόσμο θα ήμουν πολύ στενοχωρημένη. Που θα σε έκανα, που θα έκανα την κολόνα του σπιτιού μου, τον άντρα μου. Αχ, θα ήμουν πάρα πολύ δυστυχισμένη. Αλλά μετά θα πήγαινα να μείνω στην αδερφή μου. Δεν θα μπορούσα να μείνω μόνη μου σε ένα τόσο τεράστιο σπίτι χωρίς εσένα, αγάπη μου. Αλλά για πες μου εσύ, αγάπη μου, αν έφευγα εγώ από αυτό το μάταιο κόσμο, εσύ τι θα έκανες εσύ? Κι εγώ το ίδιο θα έκανα. Δηλαδή θα πήγαινα στην αδερφή σου. Πώς έπαρε Παπαμίτσο? Γεια σου Χρόνη μου. Τι έπαθες Παπαμίτσο? Ρε Χρόνη. Πιάσα άλλα 3 κουτιά εκεί υπόθετα ρε. Ποια υπόθετα ρε Παπαμίτσο? Έχεις 5 μέρες τώρα, κάθε μέρα 2 κουτιά υπόθετα σε δίνω. Τι τα κάνεις τόσα υπόθετα? Ναι, τα πίνω όλα μαζί και πάλι δεν μου κάνουν τίποτα ρε. Τα πίνεις τα υπόθετα? Ναι, τα πίνω. Τι, από πίσω μου θα τα βάλω? Καλά και τα στροπουλέκια, αλλά να βάλουμε και καμιά διαφήμιση. Ρε τα παιδιά, πού πάτε? Εδώ στον Παύλο το Μουχά? Α, για τσίπουρο πάτε? Βέβαια. Και εσείς για τσίπουρο πάτε? Όχι, εμείς πάμε να φάμε τις μεζέδες. Και τι μεζέδες! Απίθανο! Μεγαλώνουν τα παιδιά μας, μεγαλώνει και το Toy Moi μαζί τους. Τώρα, νέο Toy Moi, ακόμη πιο μεγάλο, πιο ευρύχωρο και ανανεωμένο. Με όλα τα επώνυμα παιχνίδια για παιδιά κάθε ηλικίας. Με όλα τα είδη βιβλιοπωλείου, άπειρες επιλογές για δώρα και σχολικά και ό,τι χρειάζεται ένας μαθητής για να κάνει και τα μαθήματα παιχνίδι. Πάντα σε ασυναγώνιστες τιμές. Αυτό είναι το Toy Moi, το κατάστημα που το ξέρουν όλοι, μικροί και μεγάλοι. Toy Moi, Αργοναυτών 20, Πεζόδρομος Ελασσόνας. Το μεγάλο παιδικό πολυκατάστημα που μεγαλώνει μαζί με τα παιδιά μας. Φιλαράκι, όταν βαριέμαι που λες, πάω, όπως πάντα δηλαδή, πάω στα κομμωτήρια που λες, έτσι, κάθομαι στην καρέκλα και μόλις μου βάλουν την πέρτα, ξέρεις, εδώ μπροστά και μου δέσουν, βγάζω το μαχαίρο, πήρνω την τσέπη και λέω τι καλό θα φάμε σήμερα! Καλό. Εγώ λοιπόν όταν βαριέμαι, κάθομαι στο σπίτι, όταν βαριέμαι στο σπίτι δηλαδή και είμαι αραχτός, παίρνω το επιτραπέζιο, το τζέγκα και παίζω με τον παππού μου που έχει Πάρκινσον. Φίλε, Έλα. 5 σουβλάκια. Φτάσε. Βασίλη, πόσο τρως το σουβλάκι? Με πάθος. Δήμητρα, πήγαινε κρύψου γρήγορα. Έρχεται η δασκάλα από το σχολείο, φύγε, κρύψου. Έκανες κοπάνα σήμερα, φύγε. Μπαμπά, έκανα κοπάνα
γιατί της είπα ότι πέθανες. Εσύ κρύψου. Ωραίος ο καιρός σήμερα, Ναι. Τι ζώδιο είσαι? Είμαι ο βασιλιάς του δάσους. Μη μου πεις! Ο Ταρζάν! Καλησπέρα. Γεια σας. Γεια σας, παρακαλώ. Κοτόπουλα έχετε? Κοτόπουλα, βεβαίως, πώς δεν έχουμε κοτόπουλα. Ολόκληρο. Έξι μπουτάκια θέλω. Μπουτάκια. Ναι, μπουτάκια. Όλοι μπουτάκια ζητάνε. Κανένα αυτήν δεν πουλήσαμε φέτος. Συγγνώμη, κύριε. Όλοι μπουτια. Του χωριού είσαστε, έτσι? Του χωριού, ναι. Εδώ. Να ρωτήσω λίγο. Τώρα που ερχόμουν από εκεί, είδα ένα μεγάλο κτίριο και από μπροστά περνούσα κάτι. Ψιου. Δεν πρόλαβα να δω τι ήταν. Κάτι ζώα, σαν ζώο περνούσα έτσι αυτό. Μικρό, τσιου. Να σας πω, κύριε, να σας πω. Βασικά, αυτό το κτίριο εκεί που λέτε το μεγάλο, το καταπληκτικό κτίριο αυτό με το υπερσύγχρονο, είναι ένα κτηνοτροφείο δικό μου. Ναι, δικό μας είναι. Και έχουν φέρει επιστήμονες από την Αμερική, από τον Καναδά, από τη Ρωσία, από παντού. Και δουλεύουμε σε ένα καινούριο project. Έχουμε ανακαλύψει το DNA με κάτι ζώα διαφορετικά. Και η φυσική τώρα δεν σας εξηγώ. Και παράγουμε κοτόπουλα με 3 πόδια. Γιατί όλοι ζητάνε μπουτια. Με 3 μπουτια. Παραγωγή με 3 μπουτια. Αυτά που περνούσαν από μπροστά, αυτά ήταν. Και να σας πω, κύριε, είναι νόστιμα αυτά? Νόστιμα. Δεν ξέρω γιατί δεν έχουμε πιάσει κανένα ακόμα. Έτσι που λες, Τζόρτζ. Κατάλαβες. Λοιπόν, και αυτή η περιέργεια, ρε παιδί μου, δηλαδή τόσα χρόνια δεν σκέφτομαι τα χρώματα πώς βγήκαν. Η μελιτζάνα, ας πούμε, έχει το μελιτζανί. Έχεις δίκιο σε αυτό, ρε Γιώργο. Το πορτοκάλι έχει το πορτοκαλί. Το κυπαρίσι έχει το κυπαρισί, ας πούμε. Ή το τριαντάφυλλο, ας πούμε, έχει το τριανταφυλλί. Γι' αυτό ξέρεις που θέλω να καταλήξω, ας πούμε. Λέω αυτά, ωραία. Η ορχιδέα, τι χρώμα έχει? Ρε εσύ ξένια, έχουν μια υπόνοια πως αυτοί που το κάνουν στις τσόντες δεν αγαπιούνται πραγματικά. Ας το διάλογο. Κατζητάκια, αργύρι, κατζητάκια. Τι να κάνουμε, τεχνολογία, φίλε. Πού είσαι, ρε, σε χάσαμε τόσες μέρες. Πού ήσουν, εξαφανίστηκες. Πού να μην εξαφανίστηκες? Στα χωράφια, δουλειάς. Στα χωράφια. Μοναχός μου, Αργύρι, μοναχός μου. Έφυγε ο πατέρας μου, στο σπίτι του Θεσσαλονίκη πάλι. Ο δικός? Ο δικός μου, Αργύρι, ο δικός μου, τι ο δικός? Άντε, γεια σας. Αργύρι, τι γίνεται? Γεια σου Γιώργο, τι κάνεις? Καλά. Τι λέει, στενοχωρημένος σε βλέπω, τι έπαθες? Καλά, καλά, στα λέμε καλά, ρε Γιώργο. Προβλήματα, μωρέ, προβλήματα. Δηλαδή? Πριν από λίγο καιρό χώρισα με τη γυναίκα μου. Χώρισες? Ναι. Και το διαμέρισμα που είχατε αγοράσει? Να σου πω την αλήθεια, βρήκαμε μία λύση μισό-μισό. Δηλαδή? Δηλαδή, η γυναίκα μου μένει μες στο σπίτι και εγώ απ' έξω. Λοιπόν, Βασιλάκη, σε βλέπω καλά οικονομικά. Με τι ασχολείσαι τώρα? Με τι ασχολούμαι τώρα? Γράφω για να ζω. Μπράβο! Πολύ ωραία. Και τι γράφεις? Γράφω σε μια πλωσιατρία μου για να μου στέλνει λεφτά. Μεγάλε. Ωραίο το κρασί. Ωραίος είναι, γεια σου φίλε. Χάρηκα και την τωρινή, φίλε. Εγώ χάρηκα πολύ που σε...
Μιλάμε, χάρηκα πολύ που σε γνώρισα. Ρε φίλε. Κι εγώ. Χάρηκα πολύ που σε γνώρισα, δηλαδή. Επίσης, αδερφέ. Τι να πω, ρε φίλε, δηλαδή. Κι εγώ. Είμαι πολύ ευτυχισμένο. Είναι δύσκολο πράγμα η μοναξιά, ρε. Μπάμπης είπαμε, έτσι. Μπάμπης. Σένα. Αργύρης. Δύσκολο πράγμα η μοναξιά, ρε Μπάμπη. Εγώ έχω 2 παιδιά, αλλά δεν τα βλέπω. Γιατί, τι πρόβλημα έχει? Μήπως έχεις κανένα εγγόνι ή τίποτα εσύ? Έχω ένα εγγόνι. Έχεις ένα εγγόνι? Βεβαίως, έχω ένα εγγόνι. Καπνίζει τίποτα? Ουδέποτε. Γενικά στην οικογένειά μας δεν καπνίζουμε γενικότερα. Μπράβο. Μήπως πηγαίνει στα καφενεία? Ουδέποτε σπάτησε στο καφενείο. Τι μου λες ρε εσύ, ξενυχτάει μήπως? Όχι ρε Λιβέτη, τι κουβέντες είναι αυτές που λες. Μετά το βραδινό φαγητό πέφτει αμέσως για ύπνο. Τι μου λες, καλά εσύ μιλάμε, έχεις καταπληκτικό έγκονο δηλαδή, να το χαίρεσαι, μιλάμε, καλά, πόσο χρόνο, τι ηλικία έχει? 2 μηνών. Δεν μιλάς Γιώργο. Τα πρόβατα ρε. Δεν τα ανεβάσεις κανένα μήνα πας στην Αυδέλα τώρα το καλοκαίρι. Μήνα. Θα τη βάζω κανένα μήνα και άλλο τι θα τα κάνω. Και μια 30 μέρες εκεί και πουλί είναι. Πώς το καταλάβατε? Από το κράνος. Αρκετά όμως, με τα στροπελέκια, είναι ώρα να κοιμηθούμε. Αργυράκο, κάνε πως πίνεις τώρα. Πες με προσωπική της σειρά. Γιωργούλα Τάσου, Γιωργούλης Λάμπρου. Καμώτη, γιατί να μην λέγουμε γάμπρου. Έλα πάμε. Έλα σταμάτα, ξεκινάω. 3, 2, 1, πάμε. Παρακαλώ κύριε, τι θα πάρετε? Καλησπέρα. Δεν είσαι πέτρο. Είμαι. 3, 2, 1, πάμε. Όχι, άκυρο, άκυρο. Βιάζει. Άκου να περάσω τη δούμε και μετά. Όπα εκεί. Το χέρι μου φαίνεται. Άσε μου και εννοώ, 3, 2, 1, πάμε. Βρισκόμαστε στην κτηνοτροφική μονάδα του κυρίου Χρόνη. Θα θέλαμε να το ρωτήσουμε πώς τρελαίνονται οι αγελάδες. Κύριε Χρόνη, εσείς τι λέτε? Τι να σου πω εδώ για τις αγελάδες? Πώς τρελαίνονται? Οι αγελάδες τρελαίνονται. Ας το ρωτήσουμε. Κύριε, και να σε αμπηδάει μια φορά το χρόνο. Δεν θα τρελαίνωσαν? Φαντάσου εγώ, ξέρεις πόσες φορές ψάρουμε εγώ τις αγελάδες τη μέρα? Όχι. 2. Ξέρεις πόσες φορές ο ταύρος τις μαρκαλάει τη μέρα? Sorry, του χρόνου. Ξέρεις πόσες φορές ο ταύρος τσαμπηδάει του χρόνου? Δεν ξέρω να σας πω. Μία. Λοιπόν, μη γελάς. Κάνα κινητό να βγάλουμε φωτογραφία.
Το έχεις το κινητό μαζί σου? Όχι. Δεν έχω το γυριστικό. Είναι μωρέ! Σε δικό σκυλίο. Ναι. Εδώ έχουν κάνει θεραπεία τους υπόλοιπους. Γαϊδουράκι μου. Μα τι καλό! Εκεί την τρώει το χέρι, δεν το ξύνεις λίγο. Κύριε Λάμα. Μαλακές κύριε Λάμα. Έλα κύριε Λάμα μου. Δεν πιστεύω σήμερα, κοίταξε να δεις, τραβάω. Ναι. Σε λίγο θα πω κάτι, έτσι. Ναι, να πεις. Όταν θα είναι έτοιμος ο Δημήτρης. Άντε να σε ακούσω λίγο τώρα. Άντε όχι, να σε ακούσω λίγο, να ακούσει ο κόσμος εδώ. Εκεί δεν έμενα. Ένα από την άλλη τώρα, εντάξει. 3, 2, 1, πάμε. Καλά, δεν μπορώ να σταυρώσω λέξη μαζί σου. Τι το κοιτάς στο γαϊδούρι τόσες ώρες. Συγγενής σου είναι? Ναι ρε, συγγενής μου είναι. Καλμάσαι να πω.